Χαίρομαι πάρα πολύ. Κάτι φορά όταν έρθω εδώ, στο Ρόδο Αμάραντο, τιμάω τον Άγιον Όρο. Τιμάω τους Αγίους Μονές. Τιμάω την προσευχή. Ξέρω ότι εσείς, Πάτερ Γιώργη, είστε άξιος κληρικός της προσευχίας, ο οποίος αγαπάει πολύ τους Άγιους. Και οι Άγιοι ζουν μαζί σας, ζουν εδώ στον Ρόδο Αμάραντο και στην ζωή σας. Νομίζω το προηγούμενο χρόνο, 2 χρόνια πριν, μιλήσαμε για κάνατε εδώ και ένα νέο παρεκκλησίο για τον Αγίου Αλεξίου του άνθρωπου του Θεού. Και μιλήσαμε για ένα άλλο Άγιο, τον Αγίο Αλεξίο, ένας ιερέας από την Ρωσία, ο οποίος έφυγε από την Ρωσία μετά την Επανάσταση, ήρθε πρώτη στην Εστονία και μετά ήρθε στην Γαλλία, που ήταν ένα πολύ ταπεινός ιερέας, δεν ήταν γνωστός, αλλά ο Θεός μας ξέρει τα καρδία των ανθρώπων
και είδα τόσο Άγιος ήταν. Αυτός ο παπάς Αλέξιος πέθανε στις 1934 και 22 χρόνια μετά, όταν οι εργαστές κάναν κάποιες δουλειές στο κημητήριο, έβρισκαν τα λείψανα. Ήταν ακέραιο. Και από τότε τα λείψανα αυτού έβρισκαν σε μια εκκλησία στο ρωσικό κημητήριο δίπλα στο Παρίσι και στις 2004 την Αγία και Ιερά Σύνοδος του Οικουμενικού Πατριαρχείου τον αναγνώρισε ως Άγιος της Εκκλησίας και από τότε τα λείψανα αυτού βρίσκονται στον ένα μοναστήρι στην Γαλλία που ήρθε 2 χρόνια πριν ο Μακαριστός Μητροπολίτης σας κύριος Νεκτάριος και αγαπήσε τον μοναστήρι αυτό πολύ και αγαπήσε και τον Άγιο. Και χαίρομαι πάρα πολύ ότι το μικρό παρακλήσεων εδώ, το νεό, θα γίνει τώρα του Αγίου Αλεξίους, του Αγίου Αλεξίου του άνθρωπου του Θεού και του Αλεξίου της Ιουζίν. Ιουζίν είναι το χωριό που λειτουργήσαν ως ιερέας και που πέθανε και που έβρισαν τα Άγια Λείψανα. Και χαίρομαι πολύ ότι μπορούσα να ήρθα σήμερα στο πρόγραμμά μου, να λειτουργήσα μαζί σας και να σας προσφέρω μία μικρή κομμάτι των Αγίων Λείψανων του Αγίου Αλεξίου, να ζει μαζί σας και να ευλογεί στις πάσης σας και εύχομαι ότι η χάρα και η χάρη του Θεού είναι πάντοτε μαζί στην καρδία σας. Σας εύχομαι καλή Παναγιά, καλό 15 Αύγουστο και χρόνια πολλά και του χρόνου. Τελειωσιμότατε Αρχιεπίσκοπε Δελμισσού, κύριε Ιώβ, Άγιε καθηγητά και πρώην προσβήτερα της Προφού Θεολογικής Σχολής της Ορθοδόξου Ρωσικής Σχολής του Αγίου Σεργίου των Παρισίων. Χαίρομαι προσωπικά για την παρουσία σας για πολλωστή φορά στο προσκύνημα Ρόδο των Μάρτων, το οποίο με την ευλογία του νέου Μητροπολίτου, κυρίου Γερασίμου, σύντομα πιστεύω να κινήσουμε τη διαδικασία, την νομική και την κανονική, ώστε να γίνει αυτός ο ναός επίσημο προσκύνημα του Μητροπόλεως Πέτρας και Κερονήσου και από τους κόρπους αυτού θα λειτουργεί και το Κέντρο Μελέτης Ορθοδόξου Πολιτισμού, αλλά και το Ινστιτούτο Ελευθεριγλώσσας Ορθοδόξου Θεολογίας και Πολιτισμού, το οποίο αποφασίστηκε πρόσφατα με 120 περίπου υπογραφές Ελλήνων επιστημόνων και τελευταία και πολλών πανεπιστημιακών Ρώσων επιστημόνων και καθηγητών να μετονομαστεί σε Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο όχι μόνο ελληνικής γλώσσας αλλά και ρωσικής γλώσσας και θα είναι μοναδικό στον ελλαδικό χώρο. Χαιρόμαστε σήμερα για την παρουσία σας εδώ και μάλιστα με τον τρόπο που έγινε ήταν ευλογία, διότι όπως ο Άγιος Αλέξιος, το οποίο γίνεται κομισιόν να το χαριτώσουν στο ταπεινό αυτό εκκλησάκι, έδειξε βίων απλών και ταπεινών, έτσι και εσείς ήρθατε αθόρυβα εδώ, χωρίς
να δοθεί ο χρόνος να ανακοινωθεί στον επίσημο τοπικό τύπο, και όμως ενώ χθες το πρωί μου το αναφέρατε, εγώ προσωπικά το χάρηκα πολύ που θυμήθηκα τον Άγιο Σέργιο και τους ναούς στη Ρωσία όπου οι αρχιερείς, όπου οι Μητροπολίτες λειτουργούν πάντοτε σε όλες σχεδόν τις εορτές, Κυριακές, αλλά ακόμα και αν δεν υπάρχει εκκλησίασμα και αν υπάρχουν λίγοι άνθρωποι. Κάτι το οποίο δεν συνηθίζεται εδώ στην Ελλαδική Εκκλησία, από ό,τι γνωρίζετε, προϋπόθεση μιας αρχιερατικής είναι να είναι κατάμεστος ο ναός. Αυτό διδάσκει το ήθος και το ύφος των τρόπων, το ήθη και το τρόπο που ακολούθησε το Πατριαρχείο πάντοτε μέσα στη σιωπή και την ησυχία, με συνέπεια αλλά και συνέχεια στην ιστορία. Σεβασμιότατε κυρία, αγαπητέ μου και Αρχιεπίσκοπε αλλά και συνάδελφοι εν την πανεπιστημιακή εκπαιδεύση, καθηγητά του μεταπτυχιακού τμήματος της Γενέβης, του Σαμπεζή, στο μεταπτυχιακό τμήμα του Οικουμενικού Πατριαρχείου, όπου σήμερα είστε καθηγητής, αλλά και εκπρόσωποι του Οικουμενικού Πατριαρχείου στο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών. Χαιρόμαστε και για αυτή τη διπλή και διπλή σας ιδιότητα και τιμάτε με την παρουσία σας αυτό το μικρό και ταπεινό προσκύνημα που επί 26 χρόνια μόνο με τη χάρη του Θεού και το έλεος του έγινε αυτό το αποτέλεσμα και αυτό το θαύμα. Και μάλιστα σας είδαμε στην τηλεόραση πολλές φορές ως υπεύθυνο δημοσίων σχέσεων της Αγίας Κεράς Συνόδου, της Μεγάλης Συνόδου που περιβάλλει, πολλές φορές να μας δίνετε τις ανακοινώσεις με πολύ ταπεινό και διακριτικό τρόπο. Και αμέσως μετά από αυτό το μεγάλο γεγονός και την υψηλή τιμητική θέση που κατήχατε, σήμερα είστε στο βήμα και κατανοητή του θυσιαστηρίου. Ήταν τυχερό και ευλογημένο να μην λειτουργήσω, διότι πιστεύω ότι η θέση μου κατηλήφθη ήδη από το ζωντανό Άγιο και έκανα μάλιστα ιερέα και πατέρα δύο κοριτσιών, τον Άγιο Αλέξιο τον Ρώσο, τον οποίο εγώ διαβάζοντας το βίο που εσείς συγγράφατε στα γαλλικά ονομάζω ομολογητή, διότι όπως ο Άγιος Λουκάς ο ιατρός είναι και ομολογητής, και εκείνος σε διώκτη για την αγάπη του Χριστού και για το πείραμα και ρηγμά του στην Αγία Πετρούπολη, τον έλειψαν στη φυλακή, τον καταδίκασαν εις θάνατο. Και ως εκ τούτου έφυγε στην Εστονία και εκεί εργάστηκε όχι ως ιερεύς, αλλά στα ορυχεία και ως απλός νυχτοφύλακας, αν και πρωτοπρεσβύτερος και με σπουδαία θεολογική κατάρτιση. Είναι μεγάλη ευλογία που σε ένα μικρό παρεκκλήσιο λαξευτό του ανθρώπου του Θεού, του Αγίου Αλεξίου, που ήταν έτσι λίγο πιο πέρα από το σπίτι του πατέρα του, έτσι οι δύο Άγιοι σήμερα κατασυνώνουν μαζί σε αυτό το παρεκκλήσιο κοντά στο προσκύνημα της μητέρας όλων, που είναι η Παναγία, που είναι πάνω από τους Αγίους και είναι η μητέρα του Θεού και των ανθρώπων. Δεν θα ρωτήσω περισσότερο το λόγο μου, ξέρω ότι είστε πολύ βιαστικός γιατί θέλετε να μεταβείτε στο Ηράκλειο, αλλά να εκφράσω τις προσωπικές μου ευχαριστίες, τη βαθύτατη ευγνωμοσύνη μου, το σεβασμό μου, αλλά και την αγάπη μου προς τη ρωσική διασπορά, την οποία και εσείς περιμένετε πολλά χρόνια, και την πολύ μεγάλη μου αγάπη προς τον Άγιο Σέργιο των Βαλαισίων, ο οποίος μου άνοιξε τα μάτια μαζί με τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη, και το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπετε από οφθαλμό σας σήμερα, αυτό το προσκύνημα και αυτό το ίδρυμα, το Ινστιτούτο της Γλώσσας, που συνεργάζεται σήμερα με πολλά ελληνικά αλλά και ρωσικά πανεπιστήμια. Ελπίζουμε στη δική σας φακτική αλλά και αδελφική υποστήριξη από τη θέση και του αρχιερέως, του εκλεκτού αρχιερέως του Οικουμενικού Πατριαρχείου, αλλά και του εκπροσώπου του Οικουμενικού Πατριαρχείου στο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών, και πιστεύω σε μια άλλη ευκαιρία να δοθεί δυνατότητα να σας δείξω ένα οικόπεδο που μας πρόσφεραν εδώ κοντά,
για να κάνουμε κάποιες κατασχηματικές συνανταστάσεις, να εξυπηρετούμε τους Ρώσους και Ευρωπαίους φοιτητές, ιδιαίτερα τους Απόλλους, να έρχονται εδώ κοντά στην εκκλησία αυτή, στην πανορθόδοξη αυτή εκκλησία, στο πανορθόδοξο αυτό προσκύνημα και να σπουδάζουν την ελληνική γλώσσα και να εισάγονται στην ορθόδοξη θεολογία και στον ελληνικό πολιτισμό ή καλύτερα στην ελληνοπρέπεια η οποία λείπει στη ζωή. Σεβασμιότατε, υποβάλλω σεβάσματα πρωτίστως στον Άγιο Αλέξιο, γιατί είναι ένας ζωντανός Άγιος και Παναδρομός. Σας ευχαριστώ εκ βάθους της καρδίας, εκ μέρους της οικογένειας μου και εκ μέρους των συνεργατών μου. Νόβα Γιαλέτα, σεβασμιότατε. Νόβα Γιαλέτα. Χρόνια πολλά, βοηθιά μας. Ενδυνάμει η ενεργεία, να δούμε τις ενεργείες. Αν και εγώ θέλω να τον απαγάγω εδώ. Εγώ έκανα γελία εδώ και θέλω να είμαι εδώ. Να πατήσω εδώ, να φέρνει το μαΐσι εδώ. Να κάνω από τον όρο. Buonasera.